Λευκός. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η πρόταση δυσπιστίας φέρνει την λαϊκή δυσαρέσκεια μέσα στο Κοινοβούλιο. Μια λαϊκή δυσαρέσκεια που είναι κλιμακούμενη και διωγγούμενη. Και έχω την αίσθηση ότι ορισμένοι κυβερνητικοί βουλευτές, μιλώντας από αυτό το βήμα, δίνουν την εντύπωση ότι δεν ζουν σε αυτή τη χώρα. Γιατί δοκιμάζονται οι βασικές κοινωνικές ομάδες που συγκροτούν τον κοινωνικό ιστό της χώρας, εκφράζουν με πάρα πολλούς τρόπους τη δυσαρέσκειά τους και αυτή η δυσαρέσκεια εμφανίζεται ως πλημμυρίδα στους δρόμους με τις κινητοποιήσεις, αποτυπώνεται στις δημοσκοπήσεις και θα έλεγα ότι θα έπρεπε να ζει σε άλλη χώρα κάποιος να μην τη βλέπει, να μην τη βιώνει. Οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι ζουν μια νέα περίοδο λιτότητας. Μειώνονται τα εισοδήματά τους. Οι πενιχρές αυξήσεις απορροφώνται από την ακρίβεια που κατατρώγει το εισόδημά τους. Οι συντάξεις παραμένουν καθυλωμένες. Η φορολογική πολιτική μέσω της αύξησης της έμεσης φορολογίας χτυπά τα λαϊκά εισοδήματα. Η άμεση φορολογία, όπως έδειξε και μια πρόσφατη μελέτη του ΟΣΑ, πληρώνεται κατά κύριο λόγο από μισθωτούς και συνταξιούχους. Οι αγρότες και οι κάτοικοι της υπαίθρου βιώνουν νέα αδιέξοδα. Το κόστος παραγωγής καταστά ασύμφορη την καλλιέργεια. Τα εισοδήματά τους εξανομίζονται. Σε μια περίοδο οξύτατου ανταγωνισμού και νέων συνθήκων στην παραγωγή, μένουν χωρίς κατεύθυνση, χωρίς καθοδήγηση, χωρίς υποστηρικτικούς μηχανισμούς. Ούτε καν αυτά τα περίφημα κέντρα αγροτικής ανάπτυξης που εξήγηλε η κυβέρνηση και ψήφισε με νόμο πριν 4 χρόνια στη Βουλή δεν είναι ικανή να κάνει πράξη. Οι υποδομές στην Ύπαιθρο είναι στο περιθώριο. Το 4ο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης διαθέτει πολύ λιγότερους πόρους για αναπτυξιακές και κοινωνικές υποδομές στην Ύπαιθρο από ότι τα προηγούμενα κοινοτικά πλαίσια, σε μια περίοδο που οι ανάγκες εμφανίζονται αυξημένες. Οι μικρομεσαίοι επαγγελματίες βιώνουν την κρίση στην αγορά. Ο τζίρος τους απορροφάται από τα υπερεθνικά καταστήματα και τις πολυεθνικές την ίδια ώρα που η κυβέρνηση με την πολιτική της ενισχύει αυτές τις κατηγορίες των επιχειρήσεων με την απελευθέρωση του ωραρίου και την πριμοδότηση των σχεδίων τους για να μεταφέρουν τον τζίρο εκτός των αστικών κέντρων και να χτυπήσουν την παραδοσιακή μικρομεσαία επιχείρηση. Οι πυρόπληκτοι όλης της Ελλάδας, της Ηλίας, της εκλογικής μου περιφέρειας, είναι εγκατελειμμένοι στα προβλήματά τους. Οι κτηνοτρόφοι χωρίς τροφές, οι αγρότες χωρίς αποζημιώσεις, την ώρα που καταστράφηκε ο οικονομικός και κοινωνικός ιστός της περιοχής με τεράστιες περιβαλλοντολογικές καταστροφές, δεν υπάρχει ένα ολοκληρωμένο και υποστηριζόμενο από πόρους και μηχανισμούς σχέδιο ανασυγκρότησης. Τα ζητήματα των υποδομών που αφορούν ιδίως της χρήσης γης, το χωροταξικό και τις άλλες μεγάλες παρεμβάσεις είναι στο περιθώριο. Συνθήκες ανασφάλειας και αβεβαιότητας υπάρχουν παντού. Στους νέους ανέργους που αναζητούν εν αγώνια μια θέση φτηνής εργασίας. Στους νεόπτωχους που βιώνουν το περιθώριο, την μείωση των εισοδημάτων, την αδυναμία να ανταπεξέλθουν στις σύγχρονες κοινωνικές ανάγκες. Η κρίση στους θεσμούς με αδιαφάνεια και σκάνδαλα έχει καταστεί συνώνυμο της κυβερνητικής πολιτικής και δηλητηριάζει το δημόσιο βίο. Τα δημόσια αγαθά βρίσκονται στο στόχαστρο. Εκποιείται η δημόσια περιουσία, τα λιμάνια, ο ΟΤΕ, η ΔΕΗ. Τα κοινωνικά αγαθά, η υγεία, η παιδεία βρίσκονται σε οικονομική ασφυξία. Η νεοφιλελεύθερη πολιτική χτυπά αυτά τα κοινωνικά αγαθά, βάζει έτσι στο περιθώριο τις πλατιές λαϊκές μάζες που έχουν ανάγκη και που ένα κράτος πρέπει να τους παρέχει τις στοιχειώδεις παροχές δημόσιων αγαθών, πριμοδοτεί την ιδιωτική οικονομία και ουσιαστικά μας έχει οδηγήσει στην κοινωνία των 2 τρίτων. Η κοινωνική ασφάλιση, ο πυρήνας του κοινωνικού κράτους, η κατάκτηση των σύγχρονων κοινωνιών βρίσκεται στο στόχαστρο της κυβερνητικής πολιτικής. Η δεξιά εδώ μας έδειξε ότι είναι αμετανόητη.
μας έφερε τις πολιτικές της καταδικασμένης περίοδου 90-93, πολιτικές που το ΠΑΣΟΚ με τις κυβερνήσεις του ανέτρεψε πάλι στο προσκήνιο. 1 εκατομμύριο εργαζόμενοι τιμωρούνται από τις πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας στο ασφαλιστικό, με την αύξηση των ορίων συνταξιοδότησης, με τη μείωση των συντάξεων, με το πλαφόν στην επικουρική σύνταξη, και κυρίως τιμωρούνται οι πιο αδύναμες κοινωνικά ομάδες, όπως είναι οι μητέρες των ανήλικων παιδιών. Και δεν είναι μόνο ότι είναι αναποτελεσματική αυτή η πολιτική, είναι και αντιφατική εντελώς. Γιατί αυτή η κυβέρνηση σε αυτό εδώ το κοινοβούλιο νομοθέτησε πρόωρη συνταξιοδότηση σε μεγάλες κατηγορίες εργαζομένων, προκειμένου να διευκολύνει την πολιτική της εκποίησης δημόσιας περιουσίας. Αυτή εδώ η κυβέρνηση συνταξιοδοτεί τους αγροφύλακες που μόλις προχτές προσέλαβε. Αυτή εδώ η κυβέρνηση νομοθέτησε μόλις πριν λίγο καιρό ως ασφαλιστική και συνταξιοδοτική παροχή το επίδομα θέσης των διευθυντών στο δημόσιο για να τακτοποιήσει ημέτερους. Αγαπητές συναδέλφισες και αγαπητοί συνάδελφοι, απέναντι στην διωγγούμενη λαϊκή δυσαρέσκεια των εργαζομένων, των συνταξιούχων και των πλατιών λαϊκών στρωμάτων, η κυβέρνηση καταφεύγει στο παλιό όπλο της δεξιάς, τον αυταρχισμό, με παρουσία ασφαλιστών στις συγκεντρώσεις, με επιλεκτική μνήμη των εισαγγελέων που βλέπουν μόνο τους συνδικαλιστές υπεύθυνους για τα κοινωνικά προβλήματα και δεν βλέπουν τα κυβερνητικά στελέχη και τους παράγοντες. Έφτασε η κυβέρνηση δυστυχώς στον ιερό χώρο της Ολυμπίας να στείλει προχτές τη Δευτέρα τα ΜΑΤ για να κατεβάσει το πανό των συμβασιούχων του Υπουργείου Πολιτισμού που θύμιζαν στην κυβέρνηση και στον κύριο Λιάπη τις υποσχέσεις που του είχε δώσει. Αυτή είναι η πολιτική της. Αγαπητές συναδέλφισες και αγαπητοί συνάδελφοι, είναι αλήθεια ότι η χώρα αντιμετωπίζει κρίση προσανατολισμού και στόχων. Δοκιμάζεται η παραγωγική της ικανότητα. Το ισοζύγιο πληρωμών συνεχώς διευρύνεται. Διαρριγνύεται ο κοινωνικός ιστός με την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας. Είναι αναντίστοιχη η κυβέρνηση με τις ανάγκες και τις προκλήσεις των καιρών. Ταυτόχρονα όμως, και το παρατηρούμε όλοι, σχηματίζεται μια προοδευτική, δημοκρατική πλειοψηφία ανατροπής. Και αυτό το ποτάμι κανένας δεν μπορεί να τον παρεμποδίσει να γίνει κάποια στιγμή και κυρίαρχη πολιτική. Το ΠΑΣΟΚ σε αυτή την κατεύθυνση θα εξαντλήσει όλα τα μέσα, σε αυτή την κατεύθυνση θα κατευθύνει τις κύριες προτάσεις του. Και αγαπητοί συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας, αργά ή γρήγορα θα καταλάβετε ότι εκτός από κοινωνική πλειοψηφία, όταν έρθει η ώρα να φτάσουμε στις εκλογές και στην κάλπη, θα καταλάβετε ότι είστε και πολιτική μειοψηφία. Γιατί αυτός ο λαός ζητάει μια πολιτική σε άλλη κατεύθυνση, ζητάει μια πολιτική που θα καλύψει τις βασικές κοινωνικές ανάγκες, που θα δώσει όραμα και στόχο στο λαό, στους νέους, στις γυναίκες, στους εργαζόμενους, στους μισθωτούς, στους κατοίκους της υπαίθρου. Και αυτή την πολιτική την εκφράζει και θα την εκφράζει με σταθερότητα και συνέπεια το ΠΑΣΟΚ. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ κύριε Υπουργέ. Θέλετε μια μικρή παρέμβαση, 3 λεπτά. Σε ένα, θα βάλω το 1 λεπτό, αλλά δεν θα 1 λεπτό κύριε προλάβετε. Παπαδάκης. Κοιτάξτε, έχω συνηθίσει